Πάμε να δούμε την Access, το πέμπτο τεστ. Στην πρώτη ερώτηση μας λέει να πραγματοποιήσουμε άνοιγμα του πίνακα παραγγελίες. Οι πίνακες είναι εδώ πάνω, οπότε θα βρούμε τις παραγγελίες σε προβολή σχεδίασης. Δεξί κλικ λοιπόν και προβολή σχεδίασης. Στη συνέχεια καταργήστε την ιδιότητα πρωτεύον κλειδί από το πεδίο κωδικός παραγγελίας, code par, εδώ που έχει το κλειδάκι, και αποθηκεύστε τις αλλαγές σας. Μπορώ να το κάνω με δύο τρόπους. Ο πρώτος τρόπος είναι να πατήσω το κουμπάκι εδώ που λέει πρωτεύον κλειδί αφού έχω επιλέξει το αντίστοιχο κελί και το καταργεί. Ο δεύτερος τρόπος είναι επάνω στο κλειδάκι, στο πορτοκαλί, δεξί κλικ και απεπιλέγω το πρωτεύον κλειδί. Είναι ακριβώς το ίδιο. Σημαντικό και στην Access όπως και στο ίντερνετ να μην ξεχνάμε να κάνουμε αρχείο αποθήκευση ή τη δισκετούλα και υποβολή. Προβείτε στις κατάλληλες ενέργειες ώστε να δημιουργήσετε και να αποθηκεύσετε μια νέα καινή βάση δεδομένων. Είτε νέο καινή βάση δεδομένων πάμε, είτε καινή βάση δεδομένων από εδώ που μας έχει κατευθείαν το νέο, είναι το ίδιο πράγμα. Με όνομα πελάτες, θα γράψουμε εδώ το πελάτες στα ελληνικά. Πελάτες. Πού πρέπει να το αποθηκεύσουμε? Στην επιφάνεια εργασίας. Θα επιλέξουμε λοιπόν εδώ το φακελάκι. Θα πάμε στην επιφάνεια εργασίας και θα πατήσουμε OK. Πελάτες.accdb. Ωραία. Πατάω δημιουργία και την έχω φτιάξει. Αν δεν πατήσω δημιουργία, παιδιά, απλά θα έχω φτιάξει ένα όνομα που δεν θα αποθηκευτεί κάπου. Όποιον έχω επιλέξει. Είναι σημαντικό για τη δημιουργία. Ανοίξτε τη φόρμα προμηθευτές σε προβολή σχεδίασης. Πάνω οι πίνακες. Από κάτω τα ερωτήματα. Από κάτω οι φόρμες και πιο κάτω οι εκθέσεις. Θέλω λοιπόν τη φόρμα προμηθευτές εδώ σε προβολή σχεδίασης. Οπότε δεξί κλικ, προβολή σχεδίασης. Μπορώ να το ανοίξω με διπλό κλικ και μετά να επιλέξω από προβολή σχεδίασης. Είναι ακριβώς το ίδιο πράγμα. Θα μεγαλώσω το παράθυρο. Τοποθετήστε σε οποιοδήποτε σημείο του υποσελίδου ένα ορθογώνιο. Το υποσέλιδο δεν φαίνεται. Θα έπρεπε να μου το εμφανίζει σαν μελιμετρέ χαρτί με τετραγωνάκια. Θα έρθω λοιπόν στο σημείο που το βελάκι μου γίνεται έτσι, μία γραμμούλα με ένα βελάκι πάνω και ένα βελάκι κάτω, και με αριστερό κλικ πατημένο και κρατημένο θα το τραβήξω προς τα κάτω. Θα πάω να επιλέξω λοιπόν ένα ορθογώνιο από εδώ. Προσοχή, αυτό εδώ δεν είναι ορθογώνιο, είναι κουμπί. Το ορθογώνιο είναι αυτό εδώ. Αφήνω λίγο το ποντίκι μου λοιπόν για να δω τι είναι το καθένα επάνω. Και μετά με αριστερό κλικ πατημένο θα το τραβήξω όσο θέλω. Δεν υπάρχει κάποιος περιορισμός. Το βάλαμε στο υποσέλιδο. Μην παραλείψετε να αποθηκεύσετε τις αλλαγές που κάνατε και αφήστε το παράθυρο της φόρμας ανοιχτό. Αρχείο αποθήκευση ή αποθήκευση από τη σκετούλα. Το αποθηκεύσαμε, αφήνουμε το παράθυρο ανοιχτό. Υποβολή. Προβείτε στις κατάλληλες ενέργειες ώστε να διαγράψετε από τρέχουσα βάση δεδομένων τον πίνακα με όνομα εκδόσεις. Θέλουμε τον πίνακα εκδόσεις. Δεξί κλικ. Να κάνω αποκοπή, να κάνω διαγραφή. Θα κάνω διαγραφή όπως μου λέει. Θα μπορούσα να το επιλέξω και να πατήσω delete. Είναι το ίδιο πράγμα. Αρχικά ανοίξτε σε προβολή σχεδίασης τον πίνακα βιβλία. Ο πίνακας βιβλία, είτε δεξί κλικ προβολή σχεδίασης, είτε διπλό αριστερό κλικ και από την προβολή, επειδή είμαι σε φύλλο δεδομένων, το φύλλο δεδομένων είναι τι έχω περάσει μέσα τα στοιχεία, πάω σε προβολή σχεδίασης, όπου μου δείχνει τα πεδία που θα περάσω στοιχεία. Στη συνέχεια δημιουργήστε ένα ευρετήριο για το πεδίο τύπος. Θα κάνω κλικ στο συγκεκριμένο πεδίο στο τύπος, να επιτρέπονται δημιουργήστε ένα ευρετήριο για το πεδίο τύπος, να επιτρέπονται διπλότυπα και αποθηκεύστε τον πίνακα.
Εδώ κάτω λοιπόν θα δω ότι μου έχει κάποιες επιλογές. Με ευρετήριο λέει όχι. Κάνοντας κλικ στο όχι, εδώ σε αυτά τα σημεία σχεδόν πάντα πηγαίνουμε στο δεξιά σημείο, στο βελάκι. Και επιλέγω ναι, να επιτρέπονται διπλότυπα. Αν μου έλεγε να μην επιτρέπονται διπλότυπα, θα επέλεγα την άλλη επιλογή. Για να αποθηκεύσω τον πίνακα θα πατήσω την δισκετούλα ή αρχείο αποθήκευση. Αφού ανοίξετε την έκθεση, πρέπει να μου φάγε μία ερώτηση. Αφού ανοίξετε την έκθεση συγγραφής σε προβολή σχεδίασης, αλλάξτε το κείμενο της κεφαλίδας έκθεσης σε πεζογράφη, αποθηκεύστε τις αλλαγές και αφήστε την έκθεση ανοιχτή. Πάμε στην έκθεση συγγραφής. Εδώ είναι σημαντικό ότι αν κάνω αριστερό κλικ, όχι, θα μου τη βγάλει την προβολή. Κάποιες φορές δεν το βγάζει, οπότε υποχρεωτικά πρέπει να κάνω δεξί κλικ και προβολή σχεδίασης. Μετά τι μου ζητάει? Να αλλάξει το κείμενο της κεφαλίδας της έκθεσης σε πεζογράφη. Οπότε θα κάνω κλικ εδώ μέσα και από συγγραφής θα γράψω πεζογράφη. Θα κάνω κλικ οπουδήποτε έξω, θα αποθηκεύσω την έκθεση και θα πατήσω υποβολή. Στη Microsoft Access ένας πίνακας περιέχει πεδία και εγγραφές. Πολύ σωστά. Ο πίνακας έχει το πεδίο που είναι οι ιδιότητες που μπορεί να πάρει και εγγραφή που αναφέρει για το κάθε σημείο που περνάμε μέσα τις ιδιότητες. Αριθμητικά ή με οποιοδήποτε τρόπο. Σωστό λοιπόν. Τι είναι βάση δεδομένων? Βάση δεδομένων database είναι μια συλλογή από δεδομένα οργανωμένα κατά τέτοιο τρόπο ώστε να μπορούν εύκολα να προσπελαστούν και να διαχειριστούν από το χρήστη. Σωστό. Βάση δεδομένων είναι η παρουσίαση των δεδομένων στο κοινό μέσω ενός projector, για κανένα λόγο. Βάση δεδομένων είναι ένα σύνολο αρχείων με κοινά χαρακτηριστικά. Εν μέρει το περιγράφει, αλλά είναι πιο σωστό το πρώτο, γιατί είναι οργανωμένα για να μπορούν να προσπελαστούν και να διαχειριστούν από το χρήστη. Προσπέλαση είναι να έχει πρόσβαση και διαχείριση να μπορεί να κάνει ερωτήματα, κάποιες αλλαγές, οτιδήποτε. Διαγράψτε το πεδίο φύλλο από τον πίνακα συγγραφής. Δύο οι τρόποι. Ο πρώτος είναι με διπλό κλικ από προβολή σχεδίασης και πάνω στο φύλλο. Μόλις το βελάκι μου γίνει έτσι μαύρο και κοιτάζει κάτω, δεξί κλικ και διαγραφή πεδίου. Ο άλλος τρόπος είναι από προβολή σχεδίασης στο φύλλο, πατά πάνω εδώ και διαγραφή γραμμών. Και τα δύο θα διαγράψουν το φύλλο και υποβολή. Δεν μου λέει κάτι για αποθήκευση. Καταργήστε την έκθεση προμηθευτές 7. Η έκθεση είναι κάτω-κάτω. Δεξί κλικ λοιπόν και διαγραφή και υποβολή. Αρχικά ανοίξτε την έκθεση πελάτες. Κάτω-κάτω είναι εκθέσεις. Οι πελάτες είναι εδώ. Διπλό αριστερό κλικ για να την ανοίξω. Την άνοιξα. Έπειτα ορίστε τη γραμματοσυρά της ετικέτας της κεφαλίδας σε Arial Black μεγέθους 24 στιγμών. Αποθηκεύσεις αλλαγές και αφήστε την έκθεση ανοιχτή. Εδώ είμαι σε προεπισκόπηση εκτύπωσης. Οπότε δεν μπορώ να αλλάξω γράμματα, δεν μπορώ να αλλάξω τίποτα. Αν κάνω κλείσιμο προεπισκόπησης εκτύπωσης, δεν με αφήνει να κάνω κάτι. Και την προβολή δεν μου τη βγάζει. Εδώ. Μπορώ να κάνω είτε δεξί κλικ πάνω στην έκθεση και να επιλέξω προβολή σχεδίασης, είτε κατευθείαν δεξί κλικ από εδώ και προβολή σχεδίασης. Τι μου ζητάει λοιπόν? Γραμματοσυρά της ετικέτας της κεφαλίδας, δηλαδή τους πελάτες. Σε Arial Black, από την κεντρική, θα επιλέξω το
στο Arial Black. Μεγέθους 24 στιγμονίδι 24. Δεν με πειράζει που το βγάζει πελάτε, δεν μου λέει να το μεγαλώσω να κάνω κάτι. Για να εμφανίζει το όλο. Θα πατήσω δισκετούλα και υποβολή. Χαρακτηρίστε την ακόλουθη δήλωση ως σωστή λανθασμένη. Κατά δημιουργία ενός πίνακα σε προβολή σχεδίασης, μπορείτε να ορίσετε πρωτεύοντα κλειδιά. Σωστό, μπορούμε να ορίσουμε πρωτεύοντα κλειδιά. Όπως διαγράψαμε από προβολή σχεδίασης πριν το πρωτεύοντα κλειδί. Δεν έχετε δυνατότητα να εφαρμόσετε ευθύνουσα ταξινόμηση σε κάποια από τα πεδία ενός ερωτήματος. Σωστό ή λάθος? Προφανώς και είναι λάθος, μπορούμε να κάνουμε είτε αύξουσα είτε ευθύνουσα ταξινόμηση. Πραγματοποιήστε άνοιγμα της φόρμας προϊόντα, άρα πάμε στη φόρμα προϊόντα, σε προβολή φύλου δεδομένων. Είμαστε σε φόρμα, θα αλλάξουμε σε φύλλο δεδομένων. Και με τη βοήθεια των κουμπών πλοήγησης εμφανίστε την 21η εγγραφή. Αφήστε τη φόρμα ανοιχτή. Αν δούμε εδώ, στον κωδικό προϊόντος έχει ένα 2, 3, 4, 6, λείπει το 5. Για να πάμε λοιπόν, αφού μας λέει με τη βοήθεια των κουμπών πλοήγησης στην 21η εγγραφή, θα πατήσω εδώ στην τελευταία και θα πατήσω μία πίσω. Μου λέει 29 από 30 εδώ. Και αυτό είναι που με νοιάζει. Εδώ όμως λέει 30. Για ποιο λόγο λέει 30? Γιατί όπως είπαμε και πριν, ένα 2, 3, 4, 6, λείπει το 5. Αν εγώ λοιπόν επιλέξω το 29 εδώ, είμαι στην 28η γραφή. Θα πρέπει να πάω με τα κουμπιά πλοήγησης όπως μου λέει. Και υποβολή. Κάντε τις απαραίτητες αλλαγές, ώστε η έκθεση πελάτες να έχει οριζόντιο προσανατολισμό και στη συνέχεια μεταβείτε σε προβολή σχεδίασης. Η έκθεση πελάτες, πάω στους πελάτες, διπλό αριστερό κλικ, να έχει οριζόντιο προσανατολισμό και μετά δεξί κλικ και προβολή σχεδίασης. Δεν μου ζητάει αποθήκευση ή κάτι άλλο. Είναι έτοιμη και αυτή η ερώτηση. Αρχικά ανοίξτε σε προβολή σχεδίασης τον πίνακα με όνομα βιβλία 4. Βιβλία 4, δεξί κλικ, προβολή σχεδίασης. Και συνέχεια διαγράψτε το πεδίο πωλήσεις. Κατεβαίνω κάτω, βρίσκω το πωλήσεις. Το επιλέγω από αριστερά από το γκρι σημείο. Κάνω δεξί κλικ και διαγραφή γραμμών. Αποθηκεύστε τις αλλαγές σας. Αρχαιοαποθήκευση δισκετούλα. Πώς καταλαβαίνω ότι έχω κάνει αποθήκευση? Αν κάνω μία αλλαγή, εδώ, πάω λοιπόν στον πίνακα με όνομα βιβλία 4, σε προβολή σχεδίασης. Και έρθω στο πωλήσεις και κάνω διαγραφή γραμμών. Εδώ μου έχει το κουμπάκι της ανέρεσης. Ωραία. Αν λοιπόν εγώ πατήσω αποθήκευση, το κουμπάκι της ανέρεσης θα εξαφανιστεί, δεν θα μπορώ να πάω πίσω. Άρα ξέρω ότι έχω κάνει αποθήκευση. Και υποβολή. Καταργήστε την έκθεση προμηθευτές 4. Κατάργηση σημαίνει διαγραφή. Δεξί κλικ, διαγραφή. Ή αριστερό κλικ, delete. Ορίστε το πλάτος της δεύτερης στήλης του πίνακα προμηθευτές σε 21 στίχους. Ή 21 στιγμές. 21 στιγμές πιο σωστά. Θα πάω στον πίνακα προμηθευτές. Η δεύτερη στήλη είναι επωνυμία. Θα πάω, έχω δύο τρόπους να το κάνω αυτό, με δεξί κλικ και πλάτος πεδίου και να το βάλω 21, θα μου το πάρει όμως λάθος. Έρχομαι στα πεδία πίνακα, όχι σωστά θα μου το πάρει, γιατί δεν είναι το μέγεθος πεδίου, συγγνώμη. Δεξί κλικ πλάτος πεδίου και επιλέγω 21. Πατάω OK, μου το μεγάλωσε
και είμαι έτοιμος. Προβείτε στις κατάλληλες ενέργειες ώστε να διαγράψετε το ερώτημα προϊόντα 2. Ερωτήματα προϊόντα 2. Κάνω αριστερό κλικ και τώρα θα πατήσω delete και το διέγραψε. Και υποβολή. Ανοίξτε τον πίνακα βιβλία και αλλάξτε τον τύπο δεδομένων του πεδίου πωλήσεις σε ναι όχι, αποθηκεύστε τις αλλαγές σας. Ανοίγουμε τον πίνακα βιβλία λοιπόν και για να αλλάξουμε τον τύπο του πεδίου πρέπει να πάμε σε προβολή σχεδίασης. Θα βρούμε λοιπόν το πωλήσεις, θα κάνουμε κλικ εδώ και εδώ που λέει αριθμός πρέπει να επιλέξουμε ναι όχι. Θα πατήσουμε λοιπόν το βελάκι και από εδώ θα βρούμε το ναι όχι. Θα πατήσουμε αποθήκευση, μας εξαφάνισε και την ανέρεση και είμαστε έτοιμοι. Προβείτε στις κατάλληλες ενέργειες ώστε να κλείσετε τη βάση δεδομένων υπάλληλοι MDB. Είμαι σε αυτή τη βάση, γιατί μπορεί να μου έχει και δεύτερη ανοιχτή από κάτω, θα πρέπει να πάει σωστή. Αρχείο, κλείσιμο. Δεν πατάω ποτέ το Χ, γιατί δεν θα κλείσω μόνο τη βάση δεδομένων, θα κλείσω και ολόκληρη την access. Δημιουργήστε μια νέα βάση δεδομένων με όνομα σε files αεροπορία ACCDB. Μου λένε να το αποθηκεύσω στο τοπικό δίσκο στο files. Και η βάση δεδομένων λοιπόν, επιλέγω εδώ το αεροπορία, πατάω το φάκελο, έρχομαι στο τοπικό δίσκο σε, ψάχνω να βρω το files, δεν το βρίσκω, θα πατήσω νέος φάκελος και θα πάω να τον φτιάξω. Κάνω διπλό κλικ επάνω του, διπλό αριστερό κλικ, έχω το αεροπορία, ok, βλέπω σε files λοιπόν αεροπορία ACCDB, είμαι έτοιμος να πατήσω δημιουργία. Πάτησα δημιουργία, το βλέπω και εδώ πάνω ότι το έχω φτιάξει σωστά και μπορώ να πατήσω υποβολή. Ανοίξτε τη φόρμα προμηθευτές. Πού είναι η φόρμα προμηθευτές? Εδώ πέρα. Σε τι να την ανοίξω? Σε προβολή σχεδίασης. Και προσθέστε σε οποιοδήποτε σημείο της κεφαλίδας ετικέτα με το κείμενο λίστα προμηθευτών. Δεν θα με χωρέσει εδώ. Δεν έχω χώρο. Θα φέρω το ποντίκι μου μεταξύ του κεφαλίδα φόρμας και το λεπτομέρειες και με αριστερό κλικ πατημένο θα το τραβήξω κάτω. Και τι θέλω να κάνω? Να βάλω ετικέτα. Η ετικέτα ποια είναι? Αφήνω το ποντίκι εδώ και βλέπω το α κεφαλαίο α μικρό είναι ετικέτα. Ενώ το AB είναι πλαίσιο κειμένου. Θα επιλέξω την ετικέτα, θα τη σχεδιάσω πάλι και θα γράψω στα ελληνικά λίστα με μικρό π των προμηθευτών. Θα αποθηκεύσω τις αλλαγές μου και θα αφήσω το παράθυρο ανοιχτό. Χαρακτηρίστε την ακόλουθη πρόταση ως σωστή ή λανθασμένη. Μια βάση δεδομένων χρησιμοποιείται για τη συλλογή, την αποθήκευση, την οργάνωση, την επεξεργασία και την εξαγωγή δεδομένων και πληροφοριών. Σωστό ή λάθος? Σωστό. Συλλέγουμε δεδομένα, τα αποθηκεύουμε, τα οργανώνουμε και τα επεξεργαζόμαστε αντίστοιχα για να εξάγουμε κάποια δεδομένα και κάποιες πληροφορίες. Πολύ σωστό. Χαρακτηρίστε την ακόλουθη πρόταση ως σωστή ή λανθασμένη. Ένας πίνακας αποτελείται από εγγραφές που είναι η κάθε γραμμή και πεδία, τις στήλες. Σωστά. Από αυτά αποτελείται όταν είμαστε σε προβολή σχεδίασης. Σε προβολή, φύλου δεδομένων. Σε προβολή σχεδίασης δεν μπορούμε να δούμε τις εγγραφές, τις γραμμές. Βλέπουμε μόνο τα πεδία, τις στήλες, τα οποία μας τα έχει σαν γραμμές για να μπορέσουμε να τα φτιάξουμε. Οπότε, παιδιά, είναι σωστό. Ένας πινάκας αποτελείται από εγγραφές και πεδία, γραμμές και στήλες.
Γιατί σε φύλλο δεδομένων το φέρνουμε στο μυαλό μας πάντα. Εμφανίστε τα δεδομένα του πίνακα αγαθά. Τι θα κάνω? Διπλό αριστερό κλικ. Είναι σε προβολή φύλλου δεδομένων, οπότε αυτά έχει μέσα. Μεταβείτε στον πίνακα με όνομα αποθήκη και τροποποιήστε το μέγεθος του πεδίου ποσότητα ώστε να είναι 35. Θα πάω στον πίνακα με όνομα αποθήκη, δεξί κλικ προβολή σχεδίασης, θα το αλλάξω και θα πάω παλού μετά, θα σας πω γιατί. Και ο πρώτος τρόπος είναι να έρθω στο πεδίο ποσότητα και να πάω στο μέγεθος πεδίου και να το κάνω 35. Και να πατήσω αποθήκευση. Επειδή όμως δεν θα μου το πάρει σωστό, θα πάω σε προβολή φύλλου δεδομένων και στα πεδία του πίνακα, στο ποσότητα, θα το αλλάξω από εδώ και θα το κάνω 35. Επειδή το άλλαξα πριν, έχει γίνει. Όμως για κάποιο λόγο πρέπει να πατήσω εδώ και να το κάνω αυτό. Και πατάω υποβολή. Αρχικά ανοίξτε σε προβολή φύλλου δεδομένων τον πίνακα βιβλία. Δεξί κλικ και άνοιγμα. Διπλό αριστερό κλικ. Είναι το ίδιο πράγμα. Στη συνέχεια προβείτε στις κατάλληλες ενέργειες ώστε να ταξινομήσετε τα δεδομένα σας ως προς το πεδίο ημέρα εκδόσης, εδώ πέρα, σε αύξουσα ταξινόμηση και αποθηκεύστε τις αλλαγές σας. Είτε θα επιλέξω να γίνει το ποντίκι μου βελάκι που δείχνει προς τα κάτω στο ημέρα έκδοσης και αφού θέλω αύξουσα, θέλω από το μικρότερο στο μεγαλύτερο, να πατήσω αυτό εδώ, είτε ο άλλος τρόπος να πατήσω πάνω στο βελάκι και κατευθείαν στο ημερομηνία έκδοση δεξιά στο βελάκι να επιλέξω από το παλιότερο στο νεότερο για να είναι σε αύξουσα σειρά. Αλλά εδώ μου το λέει καθαρά αύξουσα και φθήνουσα. Αν δεν θυμόμαστε ποιο είναι η αύξουσα και φθήνουσα, το επιλέγουμε από πάνω και πατάμε το αντίστοιχο κουμπάκι. Αποθηκεύουμε λοιπόν τις αλλαγές μας. Αρχείο αποθήκευση. Τώρα δεν έχει σβήσει την ανέρεση ταξινόμησης και υποβολή. Εμφανίστε την έκθεση πωλήσεις βιβλίων σε προεπισκόπηση εκτύπωσης. Πάμε στην έκθεση πωλήσεις βιβλίων και με δεξί κλικ επιλέγουμε την προεπισκόπηση εκτύπωσης. Κάντε τις απαραίτητες ρυθμίσεις ώστε ο προσανατολισμός να είναι οριζόντιος. Θα επιλέξω εδώ τον προσανατολισμό οριζόντιο. Αποθηκεύστε τις αλλαγές σας και αφήστε την έκθεση ανοιχτή. Αρχικά, δημιουργήστε μία νέα φόρμα κάνοντας χρήση του οδηγού φορμών που είναι βασισμένη στον πίνακα πελάτες. Έπειτα εισάγετε όλα τα πεδία του πίνακα και επιλέξτε διάταξη στήλης, αποθηκεύστε τη φόρμα με όνομα φόρμα 1 και αφήστε την ανοιχτή. Λοιπόν, για να δημιουργήσω μία νέα φόρμα θα πάω στο δημιουργία. Μου λέει με τη χρήση οδηγού φορμών εδώ. Οπότε οδηγός φορμών βασισμένη στον πίνακα όχι υποκαταστήματα, πελάτες. Έπειτα θα εισάγουμε όλα τα δεδομένα του πίνακα. Αν θέλαμε να εισάγουμε ένα θα πατούσαμε αυτό ή και δύο διαφορετικά δύο φορές, αυτό επιλέγαμε. Τώρα που θέλουμε όλα, για να μην τα πατάμε ένα-ένα, πατάμε αυτό το βελάκι και τα περνάει όλα δεξιά, στα επιλεγμένα πεδία. Πατάμε επόμενο, διάταξη στήλης, ωραία. Επόμενο, αποθηκεύστε τη φόρμα με το όνομα φόρμα 1, θα το γράψουμε, έχει κενό μεταξύ του φόρμα και του 1, φόρμα λοιπόν 1, και αφήστε ανοιχτή. Πατάμε τέλος και αφήνουμε ανοιχτή τη φόρμα. Πατάμε υποβολή και έχουμε τελειώσει. Έχουμε πάρει 94%.
Έχουμε χάσει την πρώτη ερώτηση που χωρίς να κάνω επαναφορά έδειξα και τους δύο διαφορετικούς τρόπους. Έχουμε χάσει την 9, διαγράψει το πεδίο φύλλο από τον πίνακα συγγραφής, που και εκεί χωρίς να κάνω επαναφορά έδειξα και τους δύο διαφορετικούς τρόπους. Και νομίζω είναι οι μόνες που έχουμε χάσει. Οπότε πάμε να δούμε την 1 και την 9. Access, test 5. Ερώτηση πρώτη. Πραγματοποιήστε άνοιγμα του πίνακα παραγγελίας σε προβολή σχεδίασης. Δεξί κλικ, προβολή σχεδίασης. Καταργήστε την ιδιότητα πρωτεύον κλειδί από το πεδίο κωδικός παραγγελίας. Το καταργήσαμε και αποθηκεύστε τις αλλαγές σας. Αποθήκευση και υποβολή. Και η επόμενη που έχουμε να δούμε είναι η 9. Διαγράψτε το πεδίο φύλλο από τον πίνακα συγγραφής. Ερχόμαστε στους συγγραφείς, πηγαίνουμε στο φύλλο, δεξί κλικ επάνω, εκεί που λέει φύλλο και όχι σε γάμα ή α, διαγραφή πεδίου, δεν μας λέει κάτι για αποθήκευση, οπότε υποβολή και τερματισμός. Έχουμε πιάσει 7%, η πρώτη είναι σωστή και η ένατη επίσης σωστή, οπότε πειράζεται ότι το έκανα και με τους δύο τρόπους χωρίς να κάνω επαναφορά. Τέλος λοιπόν του πέμπτου τεστ.